Ένας ασίγαστος και αενάος ακόριστος πόθος, η απόλυτη αιτία ώστε να καταστούμε παρνάλωμα του πυρός σε όλες τις αιωνιότητες. Και ειδού λοιπόν τότε κατέφτασε ειρηνικά μαύρος ο θάνατος, όπως η νύχτα, και αμετανόητα πηχτός, όπως λίγο πριν την αυγή. Γρατζουνιές, δαγκώματα, μόλοπες, διάχυση χυμών, εκρήσεων, πόνος, αίμα. Αυτή πάλι και πάλι η ιδιαίτερη μορφή αγαπητικής εκστατικής βίας. Η στιγμή κλάιμαξ, εξεικονισμός θανάτου. Ένα τσάκισμα, μία πτώση, ένα πτώμα. Στην απόλυτη στιγμή πότε, της ζωικής εκρήξεως. Οι κλάσεις του σώματος. Τόσο λοιπόν ποθείς, με έναν τρόπο ιδιαίτερο και ωστόσο κοινά απαντώμενο εν γενός, σε κάθε εκδήλωση ζωής, ώστε επιζητείς να καταστρέψεις. Και εδώ πέρα θα έλεγα πως παραβολικά και παραδειγματικά, εξεικονιστικά, κολλάει εκείνη η ευαγγελική ομοφαγία της σαρκός και του αίματος του Κυρίου. Αλλιώς, τονίζει ο ίδιος, δεν έχουμε μέρος με ταυτούν, αν δεν τον φάμε, αν δεν τον μασίσουμε, αν δεν τον διαλύσουμε. Και δικαίως, ομοφαγία θανάτου, δηλαδή άπευθης ζωής, μεριζόμενη, διαιρούμενη και μηδέποτε δαπανόμενη. Η κατσιμίχα. Άι της αγάπης μαχαιριά, τρεμάμενο αίμα του έρωτα, πληγή που ανάβλιζε ευωδιές φιλιών και μουσική. Ο Ελίτης. Το χέρι του θανάτου χαρίζει τη ζωή και ύπνος δεν υπάρχει. Και συνεχίζει πάλι η ποίηση του γογγίλα γογγίλα να σε ανασένω περιπαθώς μέσα σε τάφο. Ο λόγος είναι σκληρός, σκληρός ως άδης. Τις δυνατέ αυτού ακούει, τότε απήλθον πολύ. Βεβαίως είναι και αναμενόμενο μάλιστα. Γιατί πιστεύω πως δεν αντέχει πολύ πραγματικότητα ο άνθρωπος και δεν αντέχει πολύ ομορφιά. Δυσφορεί και δυσπραγεί στα καλλιστικά γεγονότα. Ο Ρίλκε εδώ πέρα το υπογραμμίζει, διότι το ωραίο δεν είναι παρά η αρχή του τρομερού. Έχω την αίσθηση πως δεν έχουν επιλέξει τυχαία και θρησκεία στην Άνοιξη για να εγκαταστήσουν το γεγονός του θανάτου στην ιστορική τους διαχρονία. Αλλά κάτι άλλο από τη μεριά της ζωής. Ποιος λέει, ποιος διακηρύττει πως το φως δεν είναι σκληρό. Και μάλιστα εδώ, στην Ελλάδα, στη χώρα του ακάλυπτου. Που καταδικάζεσαι να βλέπεις και σύντησε δέσμιο στο φως, ακάλυπτος, απροστάτευτος. Άι σκοτεινό φως του έρωτα, αγγελικό και μαύρο φως, σε φέρεις. Ποιος λοιπόν διακηρύττει πως η ομορφιά δεν έχει κοινόδοντες. Όποιος πεθάνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει, Σολομός. Πως η ζωή για να βρει τον εαυτό της δεν σχεδιάζει κυκλικά να διασπάσει τα όρια της. Η επιβλητική βία του φωτός τώρα, της ζωής, του ζωικού γεγονότος. Αλήθεια λοιπόν, έχει κάτι λιγότερο από την επιβλητική βία θανάτου. Είναι κάτι λιγότερο από κρατεά, αμφότερα και εγγενώς βία και τα δύο, το ενιαίο. Άλλωστε, στο άσμα ασμάτων λέγεται ξεκάθαρα. Κρατεά ως θάνατος αγάπη, σκληρός ως άδης ζήλος. Όσον αφορά την τέχνη, πιστεύω πως η Ανδαλουσία διαστόματος Λόρκα, στο γήπεδο του Ντουέντε, μαρτυρεί αρκούντος για όλα αυτά. Θέλω να κάνω μία, αν έχω χρόνο, πολύ λίγο, δεν θα κάνω καμία λοιπόν, θα το κλείσω. Ωραία, το κλείνω λοιπόν. Θα σημαντικό αυτό, δεν πειράζει. Θέλω να κλείσω πετώντας τα χαρτιά κάτω και ό,τι έμεινε απ' έξω καλώς έμεινε. Ο θάνατος φαίνεται αυτή την ώρα πάλι ενεργή. Θα κλείσω με ένα ποίημα και θα εξηγήσω λίγο πριν το κάνω αυτό τι σημαίνει το σχίσιμο των χαρτιών. Μόνο και μόνο αυτό. Μια μονάχα κουβέντα για το ανορθόδοξο κάπου αυτής της κινούμενης ομιλίας. Λοιπόν, έχουμε σκουπίδια, σχισμένα χαρτιά. Καταστροφή του δημιουργημένου. Δημιουργήθηκε κάτι για να υποθεί εδώ. Η πραγματική λοιπόν ενταγμένη ολότελα στη ζωή και το υπογραμμίζω σχέση με το θάνατο και όχι η εξαποστάσεως θεωρητική, υπαγορεύει πράξη. Δηλαδή σχίσιμο και πέταγμα των κειμένων της ομιλίας μου τώρα. Δηλαδή τι, αμετανόητη άρνηση στην αυτάρκεια και στην επάρκειά μου, την εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, τη ματαιοδοξία μου. Σίγουρα τη διάθεση να κρατώ τον εαυτό μου, ένα εμετικό στοιχείο, την αυταρέσκειά μου. Από όλα αυτά, διασώστης ποιος είναι, ο θάνατος. Αυτός δηλαδή που παραπέμπει στη γύμνια, στην γένωση, στην υπερτέρα πάσης γνώσεως άγνοια, στην απόλυτη αρχή του καθημερινού α. Καθώς αν κατέχω τι, είμαι πάντα μετά το α, δυστυχώς. Όμως για το θανάτου έμαθα και ένα άλλο μυστικό. Μπορώ να κατέχω για τις εγκαταλείψεις, για τις εγκαταλείψεις των χαρτιών, των σχισμένων με αυτών χαρτιών. Διότι κατέχω άριστα ακτιμόνος. Μία εξομολόγηση, όπως άρχισα και την ομιλία αυτή σε προσωπικό τόνο. Τα κείμενα της ομιλίας αυτής τα έχω ήδη σχίσει και εμέσει μέσα μου πολλές μέρες πριν. Αδιαφορώ ολοσδιόλου για αυτά. Ολοκληρωτικά. Τα έγραψα φυσικά απόψε για να τα εκφωνήσω, όμως μου προκαλούν ενοχλητικό βάρος και ριζικά τα συχαίνομαι.
Γιατί όλα αυτά? Γιατί αύριο θα είναι μια άλλη μέρα. Και εγώ, αν θέλω να είμαι στοιχειωδώς τίμιος απέναντι στο θαύμα της, οφείλω να τη συναντήσω γυμνός. Δηλαδή νεκρός. Δηλαδή όπως ήλθα στον κόσμο. Δηλαδή όπως θα φύγω από αυτόν. Κλείνω με το ποίημα που σας είπα πριν τους τρεις τοίχους. Κάποτε κατοικεί υποχθόνια στις κοιμισμένες φλέβες, θέλοντας τη λεμιτόμο της μοιράμενης ώρας να θοπεύσει τη χλώη σου στα ηφαιστειογενή πετρώματα του χρόνου. Σιγή. Ζέφεροι οικοί δανείζουν τον ασπασμό τους, της απουσίας διαφόρητη εφορία, στους αφρούς το πρόσωπό σου περιτεμνόμενο, κρατώντας με τη μύτη της λόγχης τις οριζόντιες ώρες. Μα ποιος λάμπει πίσω από το περίχνο της παριάς σου? Ευχαριστώ.